ακούγονται τα πυρά των 4 και 2, καθώς του φυγείου πάμε 106 χιλιοστών. Η απεικόνιση μπροστά και αριστερά σας με την κίτρινη θα πάρουν τις θέσεις τους για να υποχωρήσουμε στη συνέχεια την κίνηση του τμήματος της δημιουργίας, το οποίο θα κάνει την έφοδο. Βλέπετε και τους διοικητές, τα ενδιάμεσα δρομολόγια της περιοχής, οι οποίοι αποτελούν και αυτή το μάτι του τμήματος αναγνωρίσεων. Συνέχεια, ο δημιουργήτης της δεύτερης δημιουργίας εκδηλώνει επίθεση επί του προγεφυρώματος. Βλέπετε το αριστερό, ευθεία μέσα το αυτοκίνητο Mercedes που κινείται, στη συνέχεια μέσα το χρηματόδρομο που μπαίνουν στο πεδίο ασκήσεων τα υπόλοιπα αυτοκίνητα γενικής χρήσεως, τα οποία μεταφέρουν το προσωπικό του τμήματος που θα κάνει την έφοδο για την κατάληψη του υψώματος και την εξάλειψη του αεροπρογεφυρώματος. Όλα αυτά γίνονται ήδη το προσωπικό αρχίζει και αποκυπάζεται από τα οχήματα και λαμβάνει θέση για να εκτελέσει την κίνηση για την εξάλειψη του αεροπρογεφυρώματος και του υψώματος ανώνυμο Β, στο οποίο βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή. Όλα αυτά γίνονται υπό την κάλυψη των πυρών του τμήματος αναγνωρίσεων. Το κομματόδρομο που βρίσκεται ακριβώς μπροστά σας και κάτω είναι η γραμμή εφόδου. Εκεί θα πάρει την κεντρική θέση στο τμήμα της δημιουργίας που θα κάνει την έφοδο και με πύρκη κίνηση θα καταλάβει το ύψωμα και εξάλειψη του αεροπρογεφυρώματος. Τα πυρά που ακούγονται είναι πυρά τα οποία εκπέμπονται για κάλυψη από το τμήμα αναγνωρίσεων. Το προσωπικό της δημιουργίας συνάντησε στεναρή αντίσταση και πραγματοποιεί πήρκε κίνηση με την κάλυψη των πυρών του τμήματος αναγνωρίσεων προς κατάληψη του υψώματος και τον περιορισμό του αεροπρογεφυρώματος. Ήδη πραγματοποιεί και πήρκε κίνηση από το τμήμα της δημιουργίας.
Πραγματοποιεί την έμβολο για την κατάληψή του. Με την κατάληψη των υπτωμάτων και την εκαθάρισή τους από το εθνικό προσωπικό από τον εχθρό, το προσωπικό της δημιουργίας επιβιβάζεται επί των οχημάτων και επιστρέφει στις αρχικές του θέσεις. Σε αυτό το σημείο ολοκληρώθηκε η ενημέρωσή σας και είμαι στη διάθεσή σας για τυχόν ερωτήσεις. Έλα, Ιωάννα.